Ήθελα να κλείσει το σχολείο γιατί είχαμε κάποια αιτήματα τα οποία ζητάγαμε και δεν μας τα εκπλήρωναν και με αυτόν τον τρόπο προσπαθούσαμε να τα διεκδικήσουμε μόνοι μας. Στην αρχή είναι το διεκδικό τα αιτήματά μου βέβαια, αλλά από κάποιο σημείο και μετά είναι η απόδοση από την καθημερινότητα, γιατί σπάει ρουτίνα. Το κλίμα που επικρατούσε ήταν χαρά, ξενιασιά, ήμασταν στον χώρο του σχολείου και δεν κάναμε μάθημα, το καλύτερο. Είχα ακούσει από άλλες καταλήψεις σχολείων, έτσι είχα και εγώ την περιέργεια να δω πώς είναι. Κατά τη διάρκεια της κατάληψης περνάγαμε πολύ ωραία, ακούγαμε μουσική, ήμασταν όλοι μαζί, παίζαμε διάφορα παιχνίδια, φλερτάραμε. Εγώ ήθελα να ήμουν μέσα στην κατάληψη γιατί έτσι θα είχα περισσότερο χρόνο να μιλήσω με τους φίλους μου, να κάνω παιχνίδια, να περάσω ωραία, να χαλαρώσω μαζί τους. Πράγματα που στην καθημερινή μου ζωή δεν προλαβαίνω να τα κάνω, δεν έχω χρόνο, υπάρχει πίεση, δεν συμβιβάζονται οι ώρες που μπορεί ο ένας, που μπορεί ο άλλος και έτσι μέσα στην κατάληψη όλα αυτά τα καταφέραμε. Είχε έρθει και ένα αμάξι με μουσική και έτσι παίζαμε, κάναμε παρέες, γελάγαμε. Η πρώτη μέρα ήταν πολύ βαρετή. Στην τάξη ήμασταν όλοι... Ανοίξτε τα έντραδια σας, να δούμε που θα μείνει πριν την κατάληψη. Κατέβασε τα πόδια σου κάτω από εδώ, παρακαλώ. Όχι κύριε, αφήστε με τώρα, δεν μπορώ κύριε, βαριέμαι. Πού νομίζεις ότι βρίσκεσαι? Στο σχολείο κύριε, αλλά δεν αντέχω άλλο εδώ μέσα. Κάνε μου τη χάρη σε παρακαλώ. Κάνε μου τη χάρη, άντε μπράβο. Κάνουμε αταξίες, δεν προσέχουμε στο μάθημα, τσιγκλάμε τους καθηγητές, αλλά εντάξει. Και εκείνοι δεν μπορούν να καταλάβουν ότι εμείς είμαστε παιδιά. Ο Θεός τα κατάφερε. Έλα στο Μενίδη. Είναι ο Τουμάν, το παιδί του δρόμου. Εψιλον Πίκρου, στο στούντιο του Αλέξη ξανά. Άραξε και άκου τις ρήμες ενός αλήτη από το Μενίδη City. Είτε έχεις βγει στη γύρα είτε την έχεις βρει στο σπίτι. Είμαι εδώ για να σου πω στο 2008 για την πόλη που αγαπώ, για την πόλη που φοβάσαι. Και όταν έρχεσαι εδώ έχεις τα μάτια 14, το ξέρεις έχουμε λαό.